Είμαστε στο διαδικτυακό κανάλι του Olive Epitome και σήμερα έχουμε μια νέα συνταγή. Και ποια είναι αυτή? Ψάρι, σεβίτσε, με ωραίο ελαιόλαδο. Θα δείτε ένα καταπληκτικό συνδυασμό με ένα πολύ νόστιμο ελαιόλαδο μέτριας έντασης. Ποιο είναι αυτό? Πάμε να το δούμε. Ποικιλία, Κολοβή. Περιοχή, το νησί της Μυτιλήνης. Ένα ελαιόλαδο που παράγεται από την οικογένεια Καλαμποκά. Για μένα είναι ιδιαίτερα αγαπημένο, διότι το γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Είναι μια τρομερή προσπάθεια και επειδή είναι ένα μέτριο ελαιόλαδο στην έντασή του, το επιλέξαμε ώστε να το βάλουμε με ένα λαβράκι. Έχουμε το ψάρι μας, το οποίο είναι φρέσκο πελαγίσιο λαβράκι. Όλοι γνωρίζουμε ότι είναι μια λεπτή γεύση, είναι λίγο ήπια. Η επιλογή είναι κατάλληλη ώστε να γίνει ένας ωραίος συνδυασμός. Ας ξεκινήσουμε να κόψω λίγο grapefruit. Τι θέλω? Να αφαιρέσω τα πολλά πικρά της φλούδας από το grapefruit, της άσπρης φλούδας. Θα συνεχίσουμε με το πορτοκάλι. Μαρινάρετε το ψάρι μας στους χυμούς. Θα πάρουμε μια ωραία βασίνα και θα βάλουμε μέσα τα φιλέτα μας. Πάτε ακριβώς πάνω στη γραμμή που βλέπετε ανάμεσα από τα φιλέτα του grapefruit ή του πορτοκαλιού ή του λεμονιού. Τελειώνοντας, κρατάτε όλο μαζί το grapefruit και το στίβετε. Ένα γλυκό φρούτο, όπως είναι το πορτοκάλι. Ένα λιγότερο γλυκό, όπως είναι το grapefruit. Τι ψάχνουμε? Ισορροπίες. Σε αυτό μας βοηθάει και το ελαιόλαδο. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό που περισσεύει, ξανά το στίβετε. Θα στύψουμε μισό λεμόνι, μισό λάιμ και θα ρίξουμε και τους χυμούς από το λεμόνι και το λάιμ. Συνεχίζουμε με το δεύτερο μείγμα. Θέλουμε να μαρινάρουμε το κρεμμύδι και το τσίλι με τους χυμούς τους οποίους ήδη φτιάξαμε. Συνεχίζουμε λοιπόν, ψιλοκομμένη κόκκινη πιπεριά, καυτερή τσίλι. Θέλουμε πολύ λεπτές φέτες, δεν θέλουμε να είναι χοντρά τα στοιχεία. Έχουμε αρκετό πιπεράκι καυτερό και πάμε τώρα να φτιάξουμε το κρεμμύδι μας. Όσο μπορούμε λεπτές. Νομίζω έχουμε αρκετό κρεμμύδι. Θα το ψαρέψουμε μετά μέσα από τους χυμούς. Θα βάλουμε πιπέρι, κυμμένο μαύρο, πάρα πολύ ωραία. Θέλω ελάχιστη κάπαρη. Αλάτι. Και τους χυμούς από τα εσπεριδοειδή, τα οποία στύψαμε. Έτοιμο και αυτό το μείγμα μας για να περάσουμε στο ψάρι. Να κατέβουμε λίγο, αφήστε το, δεν σας βιάζει, μπορείτε και μία ώρα και παραπάνω να το έχετε εδώ, να πάρουμε όλα τα αρώματα που θέλουμε. Ήρθε η ώρα να δείξουμε το ψάρι μας. Έχει φιλεταριστεί, εγώ θα σας δείξω τα δύο αυτά στοιχεία, το να βγάλω τα κόκαλα και να βγάλω και την πέτσα. Βρίσκω με το χέρι μου, γι' αυτό έχω γυμνό, είναι πιο εύκολο να βρεις τα κόκαλα και με τη μύτη αφαιρώ. Συνεχίζουμε, έχουμε βγάλει τα κόκαλα, είναι έτοιμο το ψαράκι μας και η διαδικασία του να αφαιρέσουμε τώρα την πέτσα γίνεται ως εξής. Πάμε στη γωνία, στην άκρη, από το ψάρι, χαράσουμε χαμηλά και αρχίζουμε και κατεβαίνουμε στη μεριά της πέτσας. Έχουμε το ψάρι μας, το οποίο πρέπει να το κόψουμε. Ο τρόπος, είτε μικρά καρέ, μικρό ταρτάρ, είτε λεπτές φέτες, οι οποίες μου αρέσουν πάρα πολύ γιατί γεμίζουν το πιάτο. Τραβώ το μαχαίρι. Έχω την πρώτη ωραία λεπτή φέτα. Ξανασυνεχίζω, προσοχή στα χέρια μας. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να στήσουμε το πιάτο, έχουμε βάλει το ψάρι μας μέσα και θα βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά. Είπαμε grapefruit που είναι σε ωραία φιλέτα, δείτε τώρα εδώ πόσο όμορφα θα είναι στο πιάτο. Καταπληκτικά χρώματα.
Έχω το μαριναρισμένο κρεμμύδι. Είναι σαν να ζωγραφίζεται ένα πίνακα, πραγματικά. Έχω και ωραία κάπαρη εδώ. Πιπέρι κόκκινο. Και θα κόψω και μερικά ντοματίνια. Τοποθετούμε και αυτά όπως θέλουμε. Και κίτρινο, ωραία ντοματίνια. Θέλουμε λίγο ξύσμα από λεμόνι, από grapefruit. Τι άλλο θα χρησιμοποιήσουμε? Έξτρα το φραγκόσικο που είπαμε πριν. Θα αγκαλιάσει, θα δημιουργήσει μια αίσθηση επιπλέον φρούτου στο πιάτο. Και βάζουμε μικρά κομμάτια επίσης σε όλο το πιάτο. Αλάτι πάνω στο ψάρι και χυμό, ο οποίος θα πέσει παντού. Εδώ μην το λυπηθείτε, βάλτε το μπόλικο. Θέλουμε να σκεπάσει όλο το ψάρι και να το ψήσει μέχρι να το φάμε. Τελειώνουμε φυσικά με την αγαπημένη μου ποικιλία, κολοβί, ελαιόλαδο, απίστευτο. Και τώρα εδώ βλέπετε τι παιχνίδια κάνει. Λίγα βότανα και τελειώσαμε. Είναι έτοιμο το πιάτο μας. Έχουμε βάλει και τα βότανα. Μυρίζει τέλεια και το ελαιόλαδο και όλη η χυμή. Καλή σας όρεξη. Εύχομαι να σας αρέσει και περιμένετε την επόμενη συνταγή.